Το θυμάστε αυτό το παιχνίδι? Ναι, από το προηγούμενο βίντεο Roblox με το Λαμπούμπου, το πρώτο παιχνίδι που παίξαμε. Ναι, κάποιοι το έχετε δει. 8 άτομα το έχετε δει. Τώρα αν δείτε πρώτα αυτό, δεν πειράζει. Θυμάστε τον κήπο μου? Κάποιοι ναι, τον θυμάστε. Θέλετε να δείτε πως είναι ο τωρινός μου κήπος? Ο κήπος μου τώρα είναι αυτός. Ναι. 2 Secret Mr. Carrot, ένα Carnivorous Plant, όσοι ξέρετε να το μεταφράσετε τα σχόλια είναι από κάτω, ένα Coco Tank, 2 Grapes, δεν θυμάμαι αν είχα το ένα την προηγούμενη φορά, το ένα νομίζω το είχα, το Matrio, και αυτό Secret, πολλά Dragon Fruit, έφυγαν όλα τα Sunflower και τα Pumpkin επειδή αναβαθμίστηκα, Eggplant, πολλά Watermelon και 1,9 χιλιάρικα το καλύτερό μου Brain Rot και το χειροτερό μου 1,4, είναι και τα 2 που μου πίνει η κουζίνη και είναι και τα 2 απλά Rainbow γιατί το άρθρο δεν ξέρω. Έχουμε εδώ, ωραία, περιμένουμε αυτό εδώ πέρα το Seed Restock να γίνει και σας αφήνω. 5. Όλοι like για καλή τύχη. Όλοι like για το Matrio ή κάτι καλύτερο. Πάμε. Μου φαίνεται δεν κάνατε like. Κάντε like για περισσότερη τύχη στο επόμενο βίντεο.